Γεια σου Λαή. Αυτή είναι η Άννα. Γεια σου Παπί. Και εσύ το βγάζουμε έξω. Το αφήνουμε έτσι κάτω και το πιάνουμε με τα χέρια μας και βελάζουμε. Έτσι, το κλασικό είναι αυτό. Θα το πάρει δηλαδή η κάμερα, το χερούλι είναι εκεί. Εντάξει, κλασικό φαινόμενο. Να μιλάω κιόλας, έχω πολύ ωραία φωνή για γενικά. Ωραίος. Αφού τον έχεις εκεί, προσπάθησε τώρα εκφράσεις σε φάση άλλα μέσα. Ναι. Δουλειά, άλλα εδώ όμως. Είσαι έτοιμος? Ναι. Πάμε. Φόρεσα μια μπλούζα με το Stigma Queen για αγόρι. Τέλεια. Ανά. Μια πορεία. Το μακιγιάζ. Ναι, το κρασί δεν έχει. Για σένα. Όσο κάνει, εγώ Για αυτό που θέλεις. Τρέχω και μια βότκα, κάτι δεν Γράψε, ωραία την κάμερα. Αυτό από κάτω. Μια βότκα, μάγια. Δεν μου το. Δεν ξέρω. Έχει εδώ ούζα κάνει. Πάντα συγχαίρομαι με τις κάμερες και τις Αν και εδώ ούζα είμαστε υπερκαλυμμένοι. Αυτό εδώ. Την τρέλα, πάνω στην τρέλα. Είναι τσίπουρα, μέσα ψηφίου. Μπρο, δεν θέλει μας τι να Γιώργο. Ρακί πάλι ρε μαλάκα, θέλω να μου πει. Ρακί, Εντάξει, ας πούμε, έχει 26 βαθμούς αυτό. έχει. Το παντελόνι τι να το κάνω. Τζον, στην τελευταία σκηνή που είναι ο άστεγος έξω, θα έρθει και ο Παναγιώτος και ο άστεγος. Πάμε. Και 3, 2, 1, πάμε!
Λοιπόν, μία στραπατσάδα χωρίς ντομάτα, ένα ριζότο λαχανικών χωρίς βούτυρο και ένα φιλέτο σε μιάν χωρίς αίμα. Γρήγορα. Πάμε άλλη μία, κοιτάς όμως αυτή τη φορά. Καλό ήταν, αλλά λίγο πιο επίμονο. Ναι. Στο τέλος. Και πώς τον μπαίνω. Low budget, παιδιά. Τι να κάνουμε, η αρχή είναι. Ας ελπίσουμε να βλέπουμε αυτό το βιντεάκι μετά από μια δεκαετία και να γίνεται χαμός στο πόλεμο. Στο νόημα.